Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μας. Σήμερα θα τοποθετήσουμε τον προφυλακτήρα στο Audi. Έχω κάποια τυπάκια να σας δείξω. Έχω πάρει δύο clips, ένα λεπτό να σας τα δείξω. Έχουμε πάρει αυτά εδώ τα κλιπάκια, με τα οποία τι γίνεται τώρα. Έρχεσαι εδώ, βάζεις αυτήν εδώ τη θικούλα του και έρχεται μετά ο προφυλακτήρας και κάνει ένα κλακ και μένει πάνω ο προφυλακτήρας. Ένα πρόβλημα που έχουν τα Audi V5 είναι αυτό εδώ το συγκεκριμένο με τον προφυλακτήρα. Οι βάσεις του ξεκολλάνε ή σπάνε, ραγίζει ο προφυλακτήρας, δεν μπορείς να το βάλεις απάνω. Με αυτές εδώ τις βάσεις θα πρέπει να τρυπήσεις προφυλακτήρα. Θα σας δείξω ακριβώς πώς θα το κάνω. Θα φαίνεται αυτό εδώ. Θα φαίνεται αυτό εδώ πάνω. Αλλά εντάξει, τι είχαμε, τι χάσαμε, ας πούμε. Το καλό της υπόθεσης είναι ότι θα μπορείς να το βάζεις και να το βγάζεις όποτε θέλεις, να κάνεις μια δουλειά του, οτιδήποτε. Οπότε θα σου είναι πολύ εύκολο από εδώ και πέρα να το κάνεις. Επειδή φοράω και intercooler, υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί να κόψω τον προφυλακτήρα, γιατί είναι ο μαμά. Κάποια στιγμή θα πάω σε S4 προφυλακτήρα, εννοείται, και μαζεύω κάποια φραγκάκια για να μπορέσω να τον πάρω τον S4. Ημιτασιόν εννοείται, γιατί ο γνήσιος έχει ξεφεύγει πάρα πολύ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Να σας δείξω και τη διαδικασία που θα βάλω αυτά εδώ πέρα που είπαμε, τα κλιπάκια, για να το δείτε και ίσως το κάνετε κι εσείς. Πρώτο πράγμα που θα κάνω, για να φαινόμαστε και λίγο τούμπανοι, είναι να αφαιρέσω αυτές εδώ τις γρίλες με τις βιδούλες που έχει. Αν δείτε, έχει στο πλάι βιδούλες, δύο βιδούλες σε κάθε σκάλα περίπου είναι. Θα το αφαιρέσω και για να παίρνει καλύτερο αέρα το intercooler, αλλά όπως είπα και για να φαινόμαστε λίγο τουμπάνι. Αν δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα θα βάλω σίτα μετά. Οπότε αφαιρούμε αυτά και πάμε να τεστάρουμε τον προφυλακτήρα τι γίνεται. Θα χρειαστεί να βγάλουμε αυτό εδώ, η οποία είναι η βάση του προφυλακτήρα. Ξεβιδώνουμε με μια δεκάρα που έχει τώρα εμένα. Τσακ, και το πήραμε. Τώρα θα κάνουμε μια τρύπα στο κέντρο της τραβέρσας για να βάλουμε αυτό εδώ. Θα χρειαστεί να βγάλουμε την τραβέρσα, είναι πολύ εύκολο να τη βγάλουμε. Εδώ πέρα είναι το κέντρο της. Πάμε να το ρίξουμε μια τρύπα. Τώρα παίρνουμε αυτό εδώ, το βάζουμε μια ροδέλα, βάζουμε το παξιμαδάκι, το ένα, αλλά το βάζουμε από την ανάποδη μεριά. Δηλαδή το βάζουμε έτσι για να μπορεί να κοντράρει. Το πάμε τέρμα πάνω και από την πίσω μεριά της τραβέσας βάζουμε τη ροδελίτσα ξανά και το παξιμαδάκι για να μπορεί να σφίξει. Έτσι θα κάτσει πάνω στην τραβέσα. Πάμε να το βάλουμε. Λοιπόν, μόλις έβαλα το κέντρο, να το, έτσι κάθονται αυτά εδώ, και έβαλα και το μπουζούνι, θα το πω, το κλιπ. Και από εδώ είμαστε, μέσα έχει ροδελίτσα, έχει σφιχτηράκι τέλος πάντων, βιδούλα, το οποίο το σφίγγεις και έρχεται και κάθεται. Πάμε να το δείτε και πώς θα κάνει ένα κλακ και θα κουμπώσει. Πρέπει να βγει πιο έξω αυτό εδώ, το πυράκι, για να κάνει το κλακ. Οπότε συσφίγγουμε. Τώρα είναι της υπομονής αυτό, γιατί πρέπει να βρούμε ακριβώς που θα κάτσουν οι βάσεις για να μην έχουμε θέμα.
Τώρα εδώ ασφάλισε. Δεν πάει πουθενά. Έκανε το κλακ και ασφάλισε. Τώρα πρέπει να δούμε από εδώ, από τις πλαϊνές, αν είμαστε εντάξει. Δηλαδή εδώ τώρα θα κάνουμε πάλι τρύπα στον προφυλακτήρα. Ωραία, θα δούμε να κουμπώσει σωστά, έτσι να μην έχουμε τέτοιο κενό. Θα ζεστάνουμε αυτό εδώ. Θα το ζεστάνουμε ώστε να κάνουμε σημάδι στην προφυλακτήρα από πίσω, για να μπορέσουμε να το τρυπήσουμε σωστά, να μην το τρυπήσουμε όπου να είναι. Εμείς όταν το ζεστάνουμε αυτό εδώ, τον προφυλακτήρα, θα το φέρουμε να κάτσει ψηλά, εκεί που θα έπρεπε να κάθεται. Okay. Ώστε να πάρουμε σωστό σημάδι. Μετά το τρυπάμε και ξαναβάζουμε εκείνο το πυράκι. Θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται. Αφού ζεστάναμε εκείνο το πυράκι, δείτε τώρα πως έρχεται το σημάδι και κάθεται. Τσακ. Σου μαυρίζει ουσιαστικά τον προφυλακτήρα και ξέρεις που θα τρυπήσεις. Οπότε πάμε να τρυπήσουμε τώρα με το τρυπανάκι μας, τον προφυλακτήρα μας, για να βάλουμε το κλιπάκι. Τώρα, αφού βάλαμε και το κεντρικό και το πλαϊνό, πάμε να κουμπώσουμε για να δούμε τι κάναμε. Ωραία. Τσακ. Και ήρθε και έκατσε αλφαδιά. Αυτό εδώ είπαμε προεξέχει, αλλά δείτε τη μαγιά τώρα της υπόθεσης. Κλακ. Και ξανά πάνω. Έτσι, γαμάτο. Αυτή είναι όλη η μαγιά της υπόθεσης. Έχεις τον προφυλακτήρα σου κανονικότατα και κλακ κλακ τον κουμπώνεις, τον ξεκουμπώνεις όποτε θέλεις εσύ. Είναι πολύ ωραίο. Τώρα θα κάνω το ίδιο και στην άλλη μεριά. Δεν σας δείχνω γιατί είναι το ίδιο και θα σας δείξω το αποτέλεσμα. Νομίζω πως το αποτέλεσμα μιλάει μόνο του. Είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Το συνιστώ σε όλους να το βάλουν όσοι έχουν πρόβλημα με τον προφυλακτήρα. Τώρα άμα δείτε κάποια κενά που έχει ο προφυλακτήρας, είναι στο χέρι σας το πως θα το βάλετε. Εγώ τον έβαλα όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούσα, αλλά είναι ημιτασιόν ο προφυλακτήρας, οπότε δεν θα κάτσει ποτέ καλά. Παρ' όλα αυτά έκατσε μια χαρά, εγώ είμαι ικανοποιημένος full. Και αξίζει, γιατί κλακ κλακ το βγάζεις, κάνεις μια δουλειά, οτιδήποτε ό,τι θέλεις και τον ξαναβάζεις μέσα. Τα λέμε στο επόμενο.